Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα πετάξουμε με DJI Neo πάλι, όπως κάνουμε εδώ και τις τελευταίες μέρες, λόγω φυσικά της κυκλοφορίας του Neo πολύ πρόσφατα, αλλά θα δείξουμε 5 κινήσεις σε αυτό το βίντεο, βασικές, που πρέπει να ξέρουμε για να τραβήξουμε όσο καλύτερα πλάνα γίνεται. Είμαστε υποτίθεται νέοι στην όλη διαδικασία, γιατί είναι ένα drone για αρχάριους. Δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τα αυτόματα mode, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε το E3 χειριστήριο. Όπως βλέπετε το έχω με το κινητό απάνω και θέλουμε να τραβήξουμε ωραία πλάνα. Οπότε εδώ θα σας δείξω 5 βασικές κινήσεις, τις οποίες πρέπει στάνταρ να ξέρετε. Πάμε λοιπόν να πεγιωθούμε. Το Neo είναι στον αέρα όπως βλέπουμε. Έχω βάλει να γράφει βίντεο και μπαταρία έχουμε 77%, νομίζω ότι είμαστε εντάξει, και πάω προς τα εκεί να βρούμε ένα σημείο για να σας δείξω. Βρήκαμε λοιπόν αυτό το σημείο, δεν έχει τίποτα άλλο ενδιαφέρον εδώ πέρα και πάμε να σας δείξω την πρώτη και πιο στάνταρ κίνηση που πρέπει να ξέρουμε. Ερχόμαστε λοιπόν, έστω ότι είναι αυτό το τσιμεντένιο εδώ πέρα, το πρώτο που θα κάνουμε είναι το circle. Θα μου πεις, μα το circle μπορούμε να το κάνουμε και με αυτόματο τρόπο. Ισχύει, αλλά εδώ πέρα θα δείξουμε πώς το κάνουμε manual, δηλαδή με τα χέρια μας, και θα σας βάλω και σχετικό εικονίδιο πάνω στο βίντεο για να δείτε τι ακριβώς κάνω. Για να κάνουμε circle λοιπόν, ή ημικύκλιο στην προκειμένη περίπτωση, γιατί ολόκληρο κύκλο δεν μπορούμε να κάνουμε, πρέπει να πιέσουμε τον δεξί μοχλό προς τα αριστερά και τον αριστερό μοχλό προς τα δεξιά, για να κάνουμε αριστερόστροφο circle. Άρα πάμε έτσι και εν συνεχεία γυρνάμε λίγο και όπως βλέπετε ξεκινάει να κάνει την κυκλική μανούβρα. Το κρατάμε αυτό όσο μπορούμε πιο σταθερά για να κάνουμε το πλάνο μας. Ένα από τα πλέον βασικά και φυσικά μία από τις πλέον αγαπημένες μου κινήσεις. Πάμε στην επόμενη. Πρώτο λοιπόν το circle. Το επόμενο είναι το reveal, όπως λέμε, και είναι, πάμε στο αντικείμενο που θέλουμε. Ξανά λέω αυτό το πράγμα που ούτε ξέρω τι είναι. Και για να κάνουμε reveal του τοπίου, συνήθως αυτό δουλεύει αντίστροφα, δηλαδή θα δούλευε αν κοίταζα από την άλλη πλευρά, τώρα κοιτάμε στο λόφο, αλλά τέλος πάντων σταματάμε εδώ και πηγαίνουμε προς τα πίσω μόνο και κάνουμε το roller της κάμερας προς τα πάνω. Και όπως βλέπετε με αυτόν τον τρόπο κάνουμε το reveal shot. Εάν μπορούμε σιγά σιγά φτάνοντας προς τα πάνω να μειώσουμε και την ταχύτητα με την οποία ανεβαίνει το gimbal, η κάμερα δηλαδή, τότε ακόμα καλύτερα. Πολύ ωραία. Αυτό είναι το reveal shot. Ένα άλλο που είναι και αυτό από τα αγαπημένα μου, αναγκαστικά πάλι θα έρθουμε εδώ, πάλι κάτω η κάμερα, και είναι το λεγόμενο top down. Το top down είναι πάρα πολύ απλό, γιατί το top down βασικά μπορούμε να το κάνουμε και στο δρόμο εδώ πέρα. Το top down βασικά εμένα μου αρέσει να το βάζω στο cine mode για να είναι αργό το πώς θα παίρνουμε ύψος και απλά πηγαίνουμε προς τα πάνω τον αριστερό μοχλό. Περιμένουμε να σταθεροποιηθεί το Neo, γιατί θέλει λίγο χρόνο να σταθεροποιηθεί, και απλά ανεβαίνουμε. Ακόμα μπορούμε να του δώσουμε και λίγη κίνηση προς τα δεξιά, έτσι ώστε να κάνουμε και λίγο κύκλο, όπως βλέπετε. Ένα πολύ ωραίο πλάνο και αυτό, το οποίο θέλει λίγο προπόνηση, αλλά μπορούμε να το πετύχουμε και να μας βγάλει κάτι πάρα πολύ καλό. Πάμε λοιπόν, το τρίτο πλάνο μας. Μπορείτε να δείτε ότι το reveal, να το βάλω και στο normal, γιατί το έχω στο κανονικό, το reveal μπορούμε να το κάνουμε και προς τα μπροστά, δηλαδή κάτω η κάμερα, να πάω προς τα μπροστά και εν συνεχεία να σπρώχνω το roller της κάμερας προς τα πάνω για να αποκαλύψω το τοπίο. Ένα ωραίο πλάνο και αυτό. Και όπως ανεβαίνουμε προς τα πάνω, φτάνουμε μάλλον προς τα πάνω, αν μπορούμε να προπονήσουμε να μειώσουμε λίγο την ταχύτητα του gimbal μέχρι να φτάσουμε στο τελείως επίπεδο. Πάμε λοιπόν να δείξουμε και κάποια άλλα πράγματα πάρα πολύ απλά. Το επόμενο είναι απλά να πηγαίνουμε στο πλάι, είτε δεξιά είτε αριστερά. Στην προκειμένη περίπτωση έχω το δεξί μοχλό δεξιά και κινούμε. Και μας έβγαλε battery level. Εντάξει, γυρνάω πίσω, να αλλάξω μπαταρία και να πούμε και για αυτή την
λείψει. Πάμε λοιπόν να γυρίσουμε πίσω 2 λεπτά. 1 λεπτό να αλλάξουμε μπαταρία και επαναρχόμαστε. Κλείνουμε το drone και αφού το κλείσουμε αφαιρούμε την μπαταρία, βάζουμε την καινούρια φορτισμένη, κλείνουμε και ξαναανοίγουμε, παίρνει μπρος και την άλλη μπαταρία στην τσέπη. Θα το βάλω και στο sport mode, λίγο πιο γρήγορα και πάμε προς τα εδώ να δείξουμε την κίνηση που σας είπα, η οποία είναι και αυτή must μαζί με τις προηγούμενες που περιγράψαμε. Να βρούμε κάτι και μάλλον θα είναι αυτή εδώ η εναπομείνουσα λιμνούλα και στο normal mode και πάρα πολύ απλά κεντράρουμε την κάμερά μας εκεί πέρα που θέλουμε και πάμε αριστερά ή δεξιά πιέζοντας το μοχλό τον δεξί ανάλογα. Θα βάλω σχετικό εικονίδιο στο βίντεο για να το δείτε. Απλά κάνουμε αυτή την κίνηση. Σίγουρα θα πρέπει να ελέγχουμε την ταχύτητά μας. Όσο πιο κοντά είμαστε σε κάποιο αντικείμενο, τόσο πιο γρήγορα ή πιο αργά θα πρέπει να πηγαίνουμε ανάλογα. Αυτό πρέπει να το κρίνουμε εκείνη τη στιγμή. Και μία άλλη must θα έλεγα κίνηση είναι, και είναι και απλή κιόλας, είναι πάρα πολύ απλά. Παίρνω θέση εγώ τώρα στη λιμνούλα, βρήκαμε εδώ πέρα κάτι από το τίποτα, καλό είναι. Είναι πάρα πολύ απλά να πηγαίνουμε προς τα μπροστά, όπως θα πάω τώρα, θα βάλω σχετικό εικονίδιο και να περνάμε πάνω από το σημείο ενδιαφέροντος το οποίο θέλουμε. Άλλο ένα στάνταρ πλάνο. Αυτά λοιπόν είναι τα πλάνα τα οποία προτείνω να τα ξέρετε και να τα κάνετε οπωσδήποτε. Φυσικά από εκεί και πέρα έχουμε και τις βοήθειες των αυτοματοποιημένων λειτουργιών, drone και τα λοιπά, τα οποία και φυσικά το drone γίνεται με τα χέρια μας, manual, αλλά μπορούμε να το κάνουμε και αυτοματοποιημένα. Tracking και τα υπόλοιπα δεν νομίζω να χρειάζονται, το tracking μάλλον δεν νομίζω να χρειάζεται σε σημεία ενδιαφέροντος γιατί δεν κινούνται. Περισσότερο το point of interest αυτό που γυρνάει γύρω γύρω και θα έρθω να σας δείξω και ένα τελευταίο, οπότε θα είμαστε παραπάνω από 5 κινήσεις, το οποίο είναι το drone, manual drone και θα το κάνω εδώ σε μένα. Το drone είναι κάτι απλό, μια πάρα πολύ απλή κίνηση. Απλά τι κάνουμε, παίρνουμε θέση, κατεβαίνουμε λίγο ύψος για να το δω, το βλέπω, πολύ ωραία, και κάνουμε τον δεξί μοχλό προς τα πίσω και τον αριστερό μοχλό προς τα πάνω. Και ξεκινάω τώρα, πίσω προς τα πάνω. Και αυτό είναι ένα drone. Manual drone. Πολύ ωραία. Ας έρθω πίσω. Δείξαμε και κάτι παραπάνω. Έρχομαι εδώ για προσγείωση. Είναι λίγο νευρικό το νείο γενικότερα, αλλά ίσως έχει να κάνει με το μικρό του μέγεθος. Από σταθερότητα πάντως στον αέρα, όπως βλέπετε, είναι μια χαρά. Μάλιστα, άμα το κουνήσω δεν πάει πουθενά. Λοιπόν, πολύ ωραία. Να προσγειωθούμε. Προσγειωθήκαμε. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Θεωρώ ότι αυτές οι κινήσεις που δείξαμε θα βοηθήσουν αρκετά για να κάνετε τα πρώτα πλάνα σας με επιτυχία. Πρέπει φυσικά να κάνετε προπονήσεις, πρόβες, όπως θέλετε, πέστε το. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!